Γεια σας παιδιά. Τι? The official creators Frank and Ian Cobble BF LOL me on his Discord and Scratch account hacked. And all of his work on Scratch is gone. And everything on his Discord server is gone. This is extremely unfair because I'm είναι cancelled update. Είναι cancelled update. Ήθελα να το παίξω τόσο καιρό και τώρα το παίζω. Για να δούμε τι θα γίνει. Ρε, νομίζω ξέρω ποια άλλαξα, Νίκο. Κάτσε. Αυτό εδώ. Ο Mr. Sam. Ο Tanner. Αυτά. Κάτσε. No anime. Κάτσε με τη σειρά. Να. Πολύ ρε. Ήθελα να είναι αληθινόριστος πράγμα. Ωραίο λοιπόν το animation, ο Tanner. Ωραία, να δούμε και τα τρομακτικά. Αυτά είναι... Τι? Κάτσε. Να δω και τα άλλα, μήπως άλλαξαν. Ολόιδια, εντάξει. Και τα άλλα βασικά θα είναι... Όπα! Έχει αλλάξει τελώς τον ήχο. Φαίνεται. Κάτσε. Είναι πιο δυνατά. Δες και τα άλλα. Είναι speed up. Έχουν αλλάξει τα κουμπιά καταρχάς. Συγγνώμη. Δεν άλλαξε αυτό. Ούτε αυτό. Δεν άλλαξε. Δεν άλλαξε σίγουρα. Ναι. Τι! Άλλαξε. Είναι πιο... Ο ήλιος έχει αλλάξει λίγο, πολύ λίγο έφεστο και κουνιέται. Λοιπόν, για να δούμε αυτό. Τι! Αυτό είναι πιο τρομακτικό και από τη μάνα.
Έχει αλλάξει το 100, δεν το θυμάμαι να ήταν έτσι. Για να δούμε τι άλλο. Έχει αλλάξει τελώς. Δεν έχει αλλάξει. Οπ! Άλλαξε μια χαρά. Ρε! Πολύ animated. Η Wenda. Το αγαπημένο μου. Το ροζ. Κάνει ήχο σε παράδεισο. Ωραία το μπλε. Αϊ! Οπ! Αυτό τώρα είναι το αγαπημένο μου. Αυτό τώρα είναι το αγαπημένο μου. Δεν γίνεται. Είναι και τα δύο. Και το άσπρο και... Ρε, τόσο πολύ animated. Ρε, δηλαδή... Εντάξει. Δηλαδή, πολύ ωραίο, Για να δούμε τα άλλα καινούργια πώς είναι. Πάμε λίγο. Καταρχάς, αυτό το βρήκα από το Korea, world. Γράψτε korea.world Spranky Cancelled Update και θα το βρείτε. Και παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο. Μπρο μου, αυτός είναι ο πενμένος μου τώρα. Μπρο μου δηλαδή. Ωραία, και παιδιά, τα λέμε σε ένα επόμενο βίντεο. Κάθε και λέγε περισσότερα για αυτό το κανάλι.